Αναμονή στο τελωνίο της ΔΕΛΑΦΑ. Καθυστέρηση. Ταλαιπωρία. Οι γιατροί της Ειρήνης ξεκίνησαν αυτή τη διαδρομή για τη Γάζα θέλοντας να αποτίσουν φόρο τιμής στα θύματα των πλοίων της Ειρήνης που σκότωσαν άνανδρα Ισραηλινοί στην προσπάθεια των πλοίων να μπουν στο ελεύθερο λιμάνι της Γάζας. Ο άλλος συμβολισμός έχει να κάνει με τον φίλο και συναγωνιστή δημοσιογράφο Γιώργο Κίγιαρη που σκοτώθηκε στο Αφγανιστάν προσπαθώντας να μεταφέρει πληροφορίες σε αυτή τη δύσκολη ζώνη. Οι γιατροί της Ειρήνης, η ομάδα των γιατρών της Ειρήνης ήσαν ο υποφαινόμενος Κώστας Κωνσταντινίδης, ο Νίκος Οδούς Ορασιάς και ο Δημήτρης Ομογνιέ. Ο πρώτος σταθμός μας ήταν στα σύνορα της Ράφας, Αιγύπτου, μια πόλη κοντά στην Παλαιστίνη, από την οποία προσπαθήσαμε και στο παρελθόν να περάσουμε. Υπήρξε μια σχετική εμπειρία και βέβαια συναντήσαμε τις γνωστές δυσκολίες των Αιγυπτίων, οι οποίοι δεν θέλουν να αφήνουν ανθρωπιστική βοήθεια να περνάει προς τη Γάζα. Με πιέσεις και καταγγελίες μας αφήσαν να περάσουμε. Είχαν μεγάλες δυσκολίες επίσης να περάσουμε τα φάρμακα και το ιατροφαρμακευτικό υλικό εν γέννη, γιατί θέλουν να το ανοίξουν, θέλουν να το κατασχέσουν, επιμένουν ότι πρέπει να το μοιράσουν ήδη. Εμείς απειλήσαμε ότι θα καταγγείλουμε στα μύτια, υπήρξαν και μύτια απ' έξω που παρακολουθούσαν τις ενέργειες και στο τέλος καταφέραμε να περάσουμε το υλικό απέναντι στις Παλαιστινιακές αρχές της Γάζας. Μας περίμεναν με ασθενοφόρο. Θα έλεγα ήσαν πάρα πολύ ευτυχείς που περάσαμε, γιατί περιμένουν αυτές τις ανθρωπιστικές οργανώσεις και οποιαδήποτε βοήθεια περνάει απέναντι, περιμένουν τη ξένη μαρτυρία. Μας υποδέχτηκαν δηλαδή με τιμές, θα έλεγα. Μας δώσαν ένα ασθενοφόρο με το οποίο κατευθυνθήκαν μετά στην πιο κοντινή πόλη από τα σύνορα, που είναι η Ράφα, σε ένα μικρό νοσοκομείο, Ναζάρ λέγεται, το οποίο είχε πάρα πολλές ελλείψεις. Συζητήσαμε και με τον διευθυντή του νοσοκομείου, καταγράψαμε τις ελλείψεις, δώσαμε τη βοήθεια που είχαμε μαζί μας, κούτες φάρμακα, χειρουργικά εργαλεία κλπ. Είδαμε ασθενείς με δύσκολες περιπτώσεις. Πρέπει να επισημάνω εδώ, κάνοντας μια παρένθεση, ότι στη Γάζα σήμερα πεθαίνουν 15 με 20 άνθρωποι την ημέρα, γιατί δεν μπορούν να ταξιδέψουν στο εξωτερικό για δύσκολες περιπτώσεις. Άρα είναι ένας θάνατος ο οποίος είναι προαναγγελθής, θα έλεγα. Και βέβαια αποφασίσαμε μαζί με τον διευθυντή του νοσοκομείου να στήσουμε μια ομάδα που θα καταγράψει τα περιστατικά και να τα χειρουργήσει σε έναν δεύτερο χρόνο. Αυτή ήταν μια υπόσχεση δική μας, πιστεύω ότι μπορούμε να την τηρήσουμε. Μετά κάναμε μια διαδρομή για να καταγράψουμε τις ζημιές από τους προηγούμενους, τους τελευταίους βομβαρδισμούς, και τα φαίνονται στο βίντεο. Υπάρχει μια καταστροφή η οποία είναι, θα έλεγα, τρομακτική. Βέβαια το μεγαλύτερο πρόβλημα στη Γάζα, θα έλεγα, είναι ο αποκλεισμός, η ανοιχτή φυλακή, από την οποία οι άνθρωποι δεν μπορούν να μπουν, δεν μπορούν να μπουν, δεν μπορούν να βγουν. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Υπάρχει γιατρός που μπορεί να πάει σε ένα συνέδριο στο εξωτερικό, γιατί πρέπει να ενημερωθεί, και να κάνει 4 μήνες να γυρίσει, γιατί υπάρχουν τα γνωστά εμπόδια που βάζουν οι Αιγυπτιακές αρχές στα πλαίσια της δυσκολίας που θέλουν να προκαλέσουν στη Γάζα. Μετά την καταγραφή των εντυπώσεων και των εικόνων από τις καταστροφές, είχαμε συνάντηση με τον Υπουργό Υγείας, στο Υπουργείο Υγείας, ο οποίος περιέγραψε πολύ αδρά τα 3 μεγάλα προβλήματα τα οποία έχει το σύστημα υγείας. Το σύστημα υγείας έχει 1.500 κρεβάτια. Χρειάζεται περίπου με 2 εκατομμύρια δολάρια την ημέρα για να συντηρηθεί, τα οποία δεν τα έχουν λόγω του εμπάρκου. Δεν υπάρχει χρήμα, δεν υπάρχει βενζίνη δηλαδή να χρηματοδοτήσει αυτό το σύστημα υγείας. Περιμένουμε από ανθρωπιστική βοήθεια, αλλά αυτά καθυστερούν, άρα υπάρχει πάντα μια ανακολουθία στις πληρωμές. Άρα υπάρχει και εκεί ένα πρόβλημα πολιτικό και ουσιαστικό. Μας επισήμανε το πρόβλημα υγείας είναι πρώτα απ' όλα οικονομικό. Δευτερογενώς είναι το υλικό που τους λείπει. Και εκεί πάλι κάνει μια έκκληση να μην στερούν οι ευρωπαϊκές χώρες, οι ανθρωπιστικές οργανώσεις λιγμένα πράγματα, γεγονός που έχει επισημανθεί δηλαδή, γιατί 20% των πραγμάτων που πάνε στη Γάζα, είτε ως φάρμακα είτε ως εργαλεία, είναι απαράδεκτα, δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Δηλαδή δεν είναι είναι για τα σκουπίδια, με λίγα λόγια.
Και το τρίτο σημαντικό πρόβλημα είναι η έλλειψη τεχνογνωσίας, διότι τα 10 χρόνια αποκλεισμού έχουν δημιουργήσει ένα κενό γνώσης, ένα κενό παρακολούθησης καινούργιες εξελίξεις. Παράδειγμα να σας δώσω, ο καρδιοχειρουργός από την Ισπανία χειρουργεί, διακόπτεται το φως, ο ηλεκτρισμός, και αναγκάζει τον καρδιοχειρουργός να κάνει την αντλία της εξωσωματικής με το χέρι. Βέβαια δεν ξαναπάει ο καρδιοχειρουργός να χειρουργήσει κάτω από αυτές τις συνθήκες. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα, η ηλεκτροδότηση δηλαδή, και δυσκολίες που προκαλούν αυτές οι διακοπές και στη λειτουργία των νοσοκομείων, αλλά και στα ηλεκτρονικά μηχανήματα που απορριθμίζονται. Συζητήσαμε και συμφωνήσαμε ότι θα ήταν καλύτερα πραγματικά, αντί να δώσει το ψάρι σε αυτόν που πεινάει, να τον μάθεις να ψαρεύει, άρα να υπάρξει μια ομάδα γιατρών που να εκπαιδεύσει συναδέλφους κάτω για δύσκολα περιστατικά, εξειδικευμένα περιστατικά, ούτως ώστε να μπορούν να αντεπεξέλθουν μόνοι τους μετά και να συντηρηθούν, γιατί είναι πραγματικά πολύ δύσκολο να παραμείνει για μεγάλο χρονικό διάστημα εξειδικευμένη ομάδα κάτω από την Ευρώπη. Κανείς γιατρός δεν θα εγκαταλείψει δηλαδή τη δουλειά του για 3, 4 ή 6 μήνες όσο χρειάζεται να μείνει για να εκπαιδευτεί ή να κάνει τη δουλειά. Συναντήσαμε τον πατέρα Αλέξιο μετά, ο οποίος είναι ο Μητροπολίτης της Γάζας, και μας πέρασε ένα παράπονο εγκατάλειψης από την Ελλάδα. Στους βομβαρδισμούς ήταν μέσα, δεν εγκατέλειψε τους πιστούς του. Φαίνεται ότι κάνει μια δουλειά και αυτός ανθρωπιστική στα πλαίσια των δυνατοτήτων. Η Εκκλησία φαίνεται να παίζει ένα ρόλο εκεί σημαντικό. Συναντήσαμε τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Κοινωνικών Υπηρεσιών και μας εξέθεσε τα προβλήματα των φυλακισμένων στις φυλακές του Ισραήλ. Εκεί βέβαια εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, αλλά υποστηρίξαμε ότι πρέπει να δώσουμε αυτή την πληροφορία προς τα έξω. Το μήνυμα που μας δώσαν γενικά είναι το εξής, ότι ελάτε, σας θέλουμε, σας χρειαζόμαστε, είστε οι μάρτυρες, είστε μια ανάσα δηλαδή επικοινωνίας για μας που είμαστε αποκλεισμένοι, που ζούμε μια φυλακή επικοινωνίας. Χρειαζόμαστε μάρτυρες στους ξένους και παράδειγμα, ας πούμε, είναι πολλοί ξένοι από ανθρωπιστικές οργανώσεις που συνοδεύουν με κίνδυνο της ζωής τους στο τείχος, αν δείτε τις φωτογραφίες, στη μεριά της Γάζας, στη μεριά των Παλαιστινίων δηλαδή, υπάρχουν χωράφια, καλλιεργητές, αγρότες που πάνε να μαζέψουν τη σοδιά τους. Οι Ισραηλινοί από την άλλη πλευρά πυροβολούν εκφοβιστικά καμιά φορά και βέβαια δεν σκοτώνουν, γιατί οι ανθρωπιστές των οργανώσεων συνοδεύουν αυτούς τους αγρότες για αυτόν τον λόγο, για να τους προστατεύσουν, να μην σκοτώσουν τους καλλιεργητές, τους αγρότες. Δεν διακινδυνεύουν, μου φαίνεται, να γίνει πάλι ένας άλλος διεθνής, σκοτώνοντας ας πούμε ξένους, όχι Παλαιστινίους. Ήμασταν σε μια συνάντηση του Αραβικού Συνδέσμου και δώσαμε μια νότα διαμαρτυρίας στον Γενικό Γραμματέα των Μούζα για να γίνει το πέρασμα των συνόρων από την Αίγυπτο, που είναι ουσιαστικά ο μόνος δρόμος να περάσει η ανθρωπιστική βοήθεια, είναι πια η Αίγυπτος. Από το Ισραήλ το ξεχνάμε. Η Αίγυπτος δημιουργεί ακόμα περισσότερα προβλήματα στην ανθρωπιστική βοήθεια. Εμείς στις 5 φορές που πάμε, μία περνάμε. Αυτό είναι ένα πρόβλημα που πρέπει να λυθεί και εκφράσαμε αυτή την νότα διαμαρτυρία στον Γραμματέα του Αραβικού Συνδέσμου. Φεύγοντας από τη Γάζα και δίνοντας αυτή τη μικρή υλική βοήθεια και θα έλεγα μεγάλη συμβολική, γιατί η συμπαράσταση θεωρείται πάρα πολύ σημαντικό όπλο ανάσες σε αυτούς τους ανθρώπους που νιώθουν φυλακισμένοι και απομονωμένοι, υποσχεθήκαμε ότι θα ξαναπάμε πίσω με μεγαλύτερη βοήθεια και μια πιο μόνιμη συνεργασία. Το όνειρο, θα έλεγα, που θέλουμε να υλοποιηθεί και με βοήθεια ίσως και από τις αρχές της ελληνικές, είναι να μπορέσουμε να στήσουμε μικρές ομάδες εξειδικευμένες, αγγειοχειρουργούς που χρειάζονται, νευροχειρουργούς, παιδοχειρουργούς, ουρολόγους. Δεν γίνονται επεμβάσεις ουρολογικές, παραδείγματος χάρη, εγώ τυχαίνει να είμαι ουρολόγος. Για οι ογκολογικές επεμβάσεις για καρκίνους δεν γίνονται με κανέναν τρόπο. Άρα οι άρρωστοι είναι καταδικασμένοι να πεθάνουν όταν έχουν καρκίνο σε αυτή την περιοχή. Άρα η υπόσχεση είναι να ξαναγυρίσουμε και να δώσουμε μια, θα έλεγα, πιο μόνιμη συνεργασία, πιο μόνιμη εκπαίδευση στους γιατρούς που δεν μπορούν να ταξιδέψουν και να ενημερωθούν στο εξωτερικό, ούτως ώστε να μπορούν να εφαρμόσουν πια μόνοι τους τις τελευταίες εξελίξεις της ιατρικής, οι οποίες ως γνωστό γίνονται πάρα πολύ σύντομα και καθημερινά. Το μήνυμα πάλι ως τελικό μήνυμα που θέλω να πω είναι ότι σήμερα το γκέτο που ζήσανε οι Εβραίοι στη Βαρσοβία το επαναλαμβάνουν ακριβώς, ίσως και με το χειρότερο τρόπο, στην Παλαιστίνη.
Και αυτό το θεωρούμε στη σύγχρονη πολιτισμική κοινωνία παράδεκτο. Επίσης θα έλεγα ένας άλλος συμβαλισμός σημαντικός είναι ότι οι πολιτισμένες, ανεπτυγμένες οικονομικά χώρες, οι δυνατές χώρες ζουν ξανά παίζουν τον ρόλο του Πόντιου Πιλάτου. Δηλαδή βλέπουν αυτό το δράμα, βλέπουν αυτή την τραγωδία, βλέπουν αυτή την ανθρωπιστική τραγωδία και ανθρώπινη τραγωδία και απλώς νύπτουν τα σχήρας τους καταγγέλλοντας με μικρές σιωπές και θα έλεγα μεγάλα λόγια χωρίς ουσιαστικό αποτέλεσμα, αφήνοντας το έγκλημα αυτό να διαιωνίζεται. بس ابعد عنه انت لا تفتح